Και θεωρώ ότι εμείς οι νέοι άνθρωποι έχουμε πολλά να προσφέρουμε. Θα πρέπει να συμμετέχουμε και να δώσουμε τον καλύτερό μας σε αυτό. Γιατί τα Γιάννηνα πλέον έχουν μεγαλώσει, δεν είναι ο παλιός ο Δήμος, είναι ο καλλικρατικός Δήμος και φτάνουν 40 χιλιόμετρα μακριά από εδώ, από τον τόπο καταγωγής μου. Κατάγουμε από την Ανατολική, τα δύο χωριά που είναι τα πιο απομακρυσμένα. Έτσι ακριβώς είναι. Ναι. Και θεωρώ ότι οι προοπτικές που ανοίγονται είναι σημαντικές και πρέπει να δουλέψουμε σκληρά για να μπορέσουμε να τα βγάλουμε πέρα. Για πείτε μου, πραγματικά, μιας και έχετε συμμετάσχει, ήσασταν στα έδρανα ουσιαστικά του Δημοτικού Συμβουλίου αυτά τα 3 χρόνια, για να πάω μετά στον Θωμά Παπαδημητρίου, πώς είδατε κάποια πράγματα που έγιναν? Πιστεύετε ότι υπάρχει έτσι περιθώριο να εξελιχθούν πράγματα στα Γιάννηνα? Ναι, σαφώς υπάρχει πάντα περιθώριο να εξελιχθούν και να σταθούμε ιδιαίτερα στη διαβούλευση, όπου ουσιαστικά τα 3 τελευταία χρόνια δεν έγινε αυτό το έργο που έπρεπε να γίνει, καθώς η Επιτροπή που συνεδρίασε οι φορές που συνεδρίασε ήταν μετρημένοι στα δάχτυλα του ενός χεριού. Και κάτι που πρέπει να αλλάξει για να μπορέσουμε να συμμετέχουμε πιο πολύ, για να μπορούμε να δώσουμε πιο ουσιαστικές απαντήσεις και λύσεις στα προβλήματα που υπάρχουν στον ενιαίο Δήμο πλέον. Θωμά, προέρχεσαι από την παράταξη που προήλθε ουσιαστικά μέσα από ξεκίνησε σαν ένα κίνημα πολιτών, μια πρωτοβουλία πολιτών. Σήμερα είναι μια παράταξη που μόλις πριν λίγο, από ό,τι μου ήρθε μήνυμα στο προσωπικό μου λογαριασμό που διατηρώ στο Facebook, ανακοίνωσε άλλους 20 υποψηφίους. Είστε σχεδόν έτοιμοι, 60 στο σύνολο μέχρι σήμερα. Να πω και εγώ καλησπέρα και Δημοτικοί σύμβουλοι, χρόνια πολλά. Θα φτάσετε μέχρι το τέλος? Ήδη έχουμε καλύψει το ψηφοδέλτιό μας, ήδη είμαστε έτοιμοι. Η αλήθεια είναι ότι αργήσαμε λίγο για να δείξουμε στον κόσμο ποιοι ακριβώς είμαστε, με τη λογική και μόνο ότι επειδή είμαστε πολύ καινούργια παράταξη, ξεκινήσαμε σαν μια κίνηση πολιτών να καλύψουμε κάποια προβλήματα αυτού του Δήμου και να ανταλλάξουμε απόψεις για το τι προβλήματα έχει αυτός ο Δήμος και καταλήξαμε στη σκέψη ότι πρέπει αυτό το πράγμα να το επεκτείνουμε και να το πάμε κάπου παραπέρα. Και πήραμε μια κοινή απόφαση ότι πρέπει να κατεβούμε και εμείς σε αυτές τις εκλογές για να δείξουμε στον κόσμο ότι πρέπει να αλλάξουν λίγο τα πράγματα και να δείξουμε στον κόσμο τι ακριβώς οφείλουμε και εμείς σαν πολίτες και σαν σκεπτόμενοι άνθρωποι να κάνουμε για αυτόν τον τόπο που ζούμε. Να σε ρωτήσω, πώς προέκυψε αυτή η ενασχόλησή σου με τα κοινά, γιατί στο πλευρό του Άρη Μπαρτζόκα? Η ενασχόλησή μου με τα κοινά δεν ξεκίνησε τώρα. Είμαι ενεργός πολίτης του Δήμου. Είμαι επαγγελματίας 20 χρόνια. Γνωρίζω διάφορα πράγματα που γίνονται στον τόπο μου. Ασχολούμαι με διάφορες οργανώσεις στον τόπο μου και αποφάσισα περισσότερο να ασχοληθώ στο πλευρό του κ. Μπαρτζόκα με τη λογική ότι όλοι μας είμαστε νέοι άνθρωποι, κατεβαίνουμε πρώτη φορά, νομίζω όλοι, στον πολιτικό στίβο και θέλουμε να δείξουμε ότι σαν πολίτες οφείλουμε κι εμείς να κάνουμε κάτι για τον τόπο μας. Ανεξάρτητα από πολιτικές βουλήσεις, ανεξάρτητα από κομματικά συμφέροντα και ανεξάρτητα από συντεχνίες και διάφορα άλλα πράγματα, τα οποία βαραίνουν κάποιους άλλους κομματικούς... Κάποιες άλλες παρατάξεις που υπάρχουν ήδη. Την ταμπέλα, αν μπορούμε να πούμε. Εμείς, ότι η αλήθεια είναι ότι αποτελείται η παράταξή μας από ανθρώπους που έρχονται από διάφορα τμήματα κομματικά. Το θέμα είναι ότι κατεβαίνουμε όλοι εντελώς με μια ανεξάρτητη πολιτική, με την πολιτική ότι κατεβαίνουμε για το Δήμο και για τους δημότες. Γιατί είμαστε όλοι δημότες αυτού του τόπου. Μάλιστα. Μελίνα, ανήκει σε μια πολυσυλλεκτική παράταξη και αυτό το επιβεβαίωσε με τον καλύτερο δυνατό τρόπο και σήμερα. Προερχόταν από έναν χώρο έτσι, πιο πολύ αν μπορούμε να το πούμε, της αριστεράς. Σήμερα ήρθε και η άλλη πλευρά. Αναφέρομαι στο κομμάτι έτσι και στους ανθρώπους, κακά τα ψέματα. Μπορεί ο Παντελής Κολόκας, όλοι γνωρίζουμε πού προέρχεται, πού ανήκει. Είχε δημιουργήσει βέβαια, έκανε την προσπάθεια να δημιουργήσει μια παράταξη και αυτός πολυσυλλεκτική, ανεξάρτητη και ακομμάτιστη, ωστόσο έγινε αυτή η σύμπραξη σήμερα, αυτός ο γάμος ο πολιτικός, αν μπορούμε να το πούμε έτσι, μια πολυσυλλεκτική παράταξη. Θεωρείς ότι
Θα πρέπει ο καθένας να αφήσει πίσω την κομματική του ταυτότητα, να την αφήσει στο σπίτι του σε αυτές τις εκλογές, σε αυτές τις αυτοδιοικητικές εκλογές. Ακριβώς έτσι είναι. Και σήμερα θέλω να πω ότι είναι πολύ σημαντική ημέρα για μας και για την παράταξή μας, αλλά νομίζω και για την πόλη των Ιωαννίνων. Αποδείξαμε σήμερα ότι κάναμε την υπέρβαση. Ότι αφήνουμε πίσω τις παλιές νοοτροπίες, τις κομματικές ταμπέλες, τις ποδηγετήσεις και τις παρεμβολές, οι οποίες τώρα κακά τα ψέματα γνωρίζουμε όλοι ότι έφτασαν τον τόπο εδώ που τον έφτασαν. Η κρίση που περνάμε είναι τεράστια, είναι πολιτική, είναι οικονομική, είναι ανθρωπιστική και είναι αποτέλεσμα όλων αυτών των πρακτικών. Και αποδείξαμε, όπως είπα νωρίτερα, ότι σήμερα μπορούμε να κάνουμε την υπέρβαση, γιατί ο τόπος έχει ανάγκη όλους τους ανθρώπους, όλους τους δημότες, για να μπορέσουμε να πάμε μπροστά. Και βέβαια με τον Παντελή τον Κολόκο, ο οποίος είναι πάρα πολύ αξιόλογος άνθρωπος, τον γνωρίζω βέβαια και προσωπικά, έγινε αυτή η διεργασία όλο αυτόν τον καιρό. Συμφωνούμε βέβαια στο πρόγραμμα, έχουμε κοινές αξίες, έχουμε κοινές αρχές και προχωράμε μπροστά για το καλό του τόπου. Μπροστά ο τόπος, τι θα ήθελες Μελίνα, εσύ ως ενεργή πολίτης, έτσι ως νέα εργαζόμενη γυναίκα, τι θα ήθελες να δεις να αλλάζει σε αυτόν τον τόπο, σε αυτόν τον μεγάλο πλέον Δήμο, τον Καλλικρατικό? Είναι πολύ μεγάλος ο Δήμος, 100.000 και πληθυσμού, ακριβώς όπως λέτε. Να μην ξεχνάμε και την περιφέρεια, δεν είναι μόνο η πόλη των Ιωαννίνων, όπως είπατε νωρίτερα. Είπα νωρίτερα ότι περνάμε μια τεράστια κρίση, πολιτική, οικονομική, ανθρωπιστική. Η δική μου άποψη είναι ότι πρέπει να έχουμε πρώτα τον πολίτη. Την καθημερινότητα που λέμε όλοι, τις δυσκολίες που περνάνε, και πρέπει να είναι μπροστά η κοινωνική πολιτική. Που η κοινωνική πολιτική είναι και να βοηθήσουμε τις ευάλωτες κοινωνικά ομάδες, αλλά και να μπορέσουμε να δώσουμε ανάσα οικονομική σε αυτόν τον τόπο. Να μπορέσουμε να κάνουμε τους νέους ανθρώπους να βρούνε δουλειά, να ανοίξουν τις δικές τους επιχειρήσεις. Είμαι και εγώ ελεύθερος επαγγελματίας και ο ένας εδώ συνυποψήφιος είναι ελεύθερος επαγγελματίας. Αυτό δεν σημαίνει ότι και ο παλιός μου συμμαθητής δεν ξέρει τα προβλήματα. Γνωρίζω τα προβλήματα από πρώτο χέρι. Η κρίση μας έχει χτυπήσει όλους και είναι αυτό που είπα. Πρέπει μπροστά να μπει η κοινωνική πολιτική που περικλείει όλα αυτά. Η πλειοψηφούσα, η σημερινή παράταξη αυτή που ηγείται το Δήμο, η Δημοτική Αρχή και η παράταξη στην οποία και ανήκεις, έχει να επιδείξει, εγώ το λέω πάρα πολλές φορές όποτε μου δίνεται ευκαιρία μέσα από αυτή την εκπομπή, έχει, αν σε κάποιους δύο τομείς μπορούμε να πούμε ότι πήγε πολύ πολύ καλά και έχει να επιδείξει πολύ σημαντικό έργο, ήταν αυτός ο τομέας της κοινωνικής πολιτικής. Βεβαίως. Θεωρείς ότι υπάρχουν έτσι περιθώρια εξέλιξης να γίνουν πολύ περισσότερα πράγματα? Πάντα υπάρχουν περιθώρια εξέλιξης, βεβαίως, αλίμονο αν δεν υπήρχαν. Βεβαίως έχει γίνει ένα τεράστιο έργο και εγώ προέρχομαι από, εργαζόμουν μάλλον παλιά να το πω έτσι, στο Βοήθεια στο Σπίτι. Για 8 συναπτά έτη και ήμουν και πρόεδρος των εργαζομένων του Συλλόγου στη Βοήθεια στο Σπίτι Υπήρου, οπότε ξέρω πολύ καλά από μέσα τι έχουμε τραβήξει για να μπορέσει να παραμείνει αυτή η δομή που είναι πάρα πολύ σημαντική. Και η σημερινή παράταξη έχει κάνει τεράστιο κοινωνικό έργο και τα Βοήθεια στο Σπίτι. Οι ωφελούμενοι είναι πάρα πολλοί, δεν γνωρίζω τον ακριβή αριθμό σε όλες και στην περιφέρεια και στο Δήμο Ιωνιτών. Συνενώθηκαν όλες οι κοινωνικές δομές υπό την ομπρέλα του ΟΚΠΑΠΑ. Έχει γίνει το κοινωνικό παντοπολείο που είναι πάρα πολύ σημαντικό και είναι πάρα πολλοί άνθρωποι ανήμποροι που ωφελούνται από αυτό. Έχει γίνει το κοινωνικό φαρμακείο. Τελευταία εγκαινιάστηκε το υπνοτήριο αστέγων, που είναι μια τεράστια πληγή και για την πόλη μας. Έχουν γίνει πάρα πολλά πράγματα. Έχει ανοίξει το κέντρο ημερήσιας φροντίδας ηλικιωμένων. Πέρα από αυτά που είναι περισσότερο για τους οικονομικά αδύνατους και για την τρίτη ηλικία, η παιδική σταθμή, είναι τα ΚΑΠΗ, είναι πάρα πολλές οι δομές που έχουν γίνει. Είναι σημαντικό ότι έχουν μαζευτεί κάτω από μία ομπρέλα. Έχει γίνει εξορθολογισμός και στα οικονομικά τους. Εγώ θυμάμαι παλιά, εργαζόμουν στο Δήμο Βοήθεια στο Δήμο Ζήτσας. Ήμασταν απλήρωτοι, ας πούμε, μήνες, μπορεί και χρόνο. Τώρα δεν συμβαίνουν πια αυτά τα πράγματα. Και βέβαια υπάρχουν δυνατότητες να γίνουν πάρα πολύ περισσότερα για τους ανθρώπους με ειδικές ανάγκες. Για να βοηθήσουμε την ΕΛΕΠΑΠ, να βοηθήσουμε το ΚΔΑΠ για τα ΑΜΕΑ. Είναι πάρα πολλά αυτά που μπορούν να γίνουν και τουλάχιστον εγώ προσωπικά δεσμεύομαι ότι θα κάνω ό,τι είναι δυνατόν για να βοηθηθούν όλοι οι συμπολίτες μας που έχουν ανάγκη. Να μείνουμε λίγο στον τομέα της κοινωνικής πολιτικής που είναι πολύ σημαντικός. Πιστεύω θα συμφωνείτε και εσείς. Και μιας και ξέρω ότι
σε όλων των παρατάξεων τα προγράμματα υπάρχει, είναι πολύ ψηλά. Κύριε Κωνστανάσιο, και στην δική σας παράταξη πολύ ψηλά η σημαία έτσι, της κοινωνικής πολιτικής. Θα ήθελα την απόψη σας για αυτό το τομέα. Ναι, οι πρώτοι που μίλησαν για αλληλεγγύη το 2010 ήταν τα 3 κλικ, αν θυμάστε. Αντίσταση, αλληλεγγύη και αλλαγή. Και το διακύβευμα τότε ήταν ποιος θα εκλεγεί και θα ακολουθήσει κάποια κοινωνική πολιτική. Σαφώς και η δημοτική παράταξη που υπάρχει ανέπτυξε κοινωνικό έργο, δεν μπορούμε να μηδενίζουμε τα πάντα, αλλά θα σταθούμε κυρίως στο ότι ήταν έργο ευκαιριακό, βιτρίνας, θα μπορούσαμε να πούμε. Υπάρχουν πάρα πολλές παράμετροι στην πόλη που δεν αξιοποιήθηκαν. Για παράδειγμα, τα δίκτυα αλληλεγγύης, οι γειτονιές, η αυτοοργάνωση των πολιτών που θα μπορούσε να γίνει. Σαφώς μπορούν να γίνουν πιο πολλά ακόμη για να σταθούμε δίπλα στον πολίτη, δίπλα στον άνεργο, δίπλα στο κάθε πολίτη που μας έχει ανάγκη. Με ποιο τρόπο όμως, τι υπάρχει ακριβώς στο πρόγραμμά σας? Είναι η ενεργό συμμετοχή του κάθε πολίτη μέσα από τα δίκτυα που υπάρχουν, η αξιοποίηση των δικτύων των ιδιωτών, των ομάδων που υπάρχουν στην πόλη. Αναφέρεστε σε ένα δίκτυο κοινωνικής αλληλεγγύης που έχει υπό την ομπρέλα του αρκετές κινήσεις πολιτών. Θα μπορούσαν αυτά να αξιοποιηθούν? Σαφώς θα μπορούσαν να αξιοποιηθούν. Για παράδειγμα, τα τρόφιμα χωρίς μεσάζοντες. Υπάρχουν και άλλα δίκτυα που ασχολούνται με την κοινωνική πολιτική και πιστεύω ότι μόνο με την ενεργό συμμετοχή αυτών μπορούμε να πετύχουμε το καλύτερο αποτέλεσμα για όλους μας. Κύριε Παπαδημητρίου, τομέας κοινωνική πολιτική. Τομέας κοινωνική πολιτική είναι ένα μείζον ζήτημα για την πόλη μας, γιατί από ό,τι βλέπουμε ότι τα πράγματα πάνε από το κακό στο χειρότερο για όλους μας. Όλο και περισσότεροι συμπολίτες έτσι αναζητούν στο Δήμο κάποια βοήθεια. Σαφώς. Οι οικογένειες που έχουν μείνει άπορες, έχουν μείνει χωρίς δουλειά. Πάρα πολλές αιτήσεις, Μελίνα, στο κοινωνικό παντοπολείο. Πάρα πολλές και στο κοινωνικό φαρμακείο, αλλά το θέμα είναι ότι όντως έχει γίνει μια καλή δουλειά. Γιατί όπως είπε και ο φίλος εδώ πέρα, δεν πρέπει να μηδενίζουμε τα πάντα. Όντως η υπάρχουσα αρχή έχει κάνει κάποια καλή δουλειά. Υπάρχουν πολλά περιθώρια για εξέλιξη. Υπάρχουν πολλά περιθώρια να βοηθήσουμε όμως και κάποιους ανθρώπους που πραγματικά σε αυτή την πόλη έχουν πρόβλημα. Ανθρώπους που έχουν αναπηρίες, ανθρώπους που έχουν ανθρώπους με Alzheimer, ανθρώπους με κινητικά προβλήματα κτλ. Που τους έχουμε παραγωνίσει τελείως. Είναι ένα θέμα το οποίο πρέπει να βοηθήσουμε λίγο περισσότερο και να εντάξουμε σαν Δήμος όλους τους ανθρώπους που θέλουν να βοηθήσουν, γιατί υπάρχουν πολλές κοινωνικές ομάδες που θέλουν να δώσουν βοήθεια με διαφόρους τρόπους. Υπάρχουν φορείς όπως η ΕΛΕΠΑ που κάνει απίστευτα καλή δουλειά. Να βοηθήσουμε σαν Δήμος αυτές οι ομάδες, οι κοινωνικές και κάποιοι άνθρωποι που θέλουν να ενταχθούν κάπου, να τους δώσουμε ένα βήμα να μπορέσουν να βοηθήσουν μέσα από αυτό. Γιατί υπάρχουν πολλοί κόσμος στα Γιάννενα που βλέπω που θέλουν να δώσουν μια χείρα βοήθειας κάπου, αλλά δεν ξέρουν με ποιον τρόπο. Αυτό είναι καλό να δημιουργήσουμε κάποιους φορείς μέσα από το Δήμο, τους οποίους να μπορέσουμε να βοηθήσουμε τον κόσμο, αλλά και να καλέσουμε όλους τους δημότες πιο κοντά. Να μπορέσουμε να οργανώσουμε λίγο όλο αυτό το θέμα, γιατί πιστεύω ότι όλοι οι πολίτες των Ιαννίνων είναι άνθρωποι οι οποίοι θέλουν να βοηθήσουν και το βλέπουμε καθημερινά από διάφορους φορείς. Δίνουν το ειστέρημά τους, μπορούν να δώσουν και κάτι περισσότερο, αρκεί να υπάρχει ένας φορέας ο οποίος να μπορέσει να τους οργανώσει. Να τους οργανώσει καλύτερα. Μάλιστα. Να έρθουμε λίγο, δεν ξέρω αν συμφωνείτε, πως πολύ σημαντικό και μπορεί έτσι να είναι και ένα έξτρα μπόνους για όποια παράταξη που επιθυμεί να είναι η επόμενη Δημοτική Αρχή, έχει περισσότερο στο πρόγραμμά της αυτό που λέμε καθημερινότητα, προβλήματα των πολιτών, και η καθημερινότητα μπορεί να είναι ακόμη και η απλή λακκούβα. Μπορεί να ακούγεται απλό πολύ, Μελίνα, αλλά έρχονται συνεχώς μηνύματα, δεν ξέρω αν τα ακούτε, έρχονται και στο site του σταθμού, αλλά και τηλεφωνήματα. Αναφέρουν οι συμπολίτες μας πως έχει έτσι παραμεριστεί αυτό που λέμε από τη σημερινή Δημοτική Αρχή, αυτό που λέμε καθημερινότητα. Ναι, μεν έγιναν έργα μεγάλα, αλλά λίγο έτσι με την καθημερινότητα, τι γίνεται, Μελίνα? Θα ήθελα να απαντήσω στον αγαπητό Λάζαρο για τα έργα βιτρίνας.